Ξέρουμε ότι πολλά από αυτά που είπαμε και αναλύσαμε ούτε καν τα είχαν σκεφτεί, γιατί δεν είναι σε θέση να τα αντιληφθούν και ως προς το μέγεθος ούτε έχουν την επίγνωση, ως φαίνεται με αυτά που δηλώνουν οι ειδικοί και μη, αλλά διαχειριστές του πραγματικού κινδύνου. Εμείς αυτό που κάνουμε, Αλέξανδρε, το κάνουμε απευθυνόμενοι όχι σε αυτούς, αλλά στον κόσμο. Σε αυτόν απευθυνόμαστε, αυτόν ενημερώνουμε και αυτόν θέλουμε να προειδοποιήσουμε και όσο μας περνά να προστατεύσουμε. Προφανώς και τα μηνύματα πάνε και προς τους διαχειριστές που ξέρουμε ότι ακούν, αλλά προς αυτούς το μήνυμα είναι διαφορετικό. Είναι δηλαδή, προσέξτε, αντιλαμβανόμαστε πλήρως πού το πάτε. Διότι εδώ δεν είναι να σας κάνουμε ούτε τους έξυπνους, ούτε να είμαστε εμείς αυτοί που θα ανοίξουμε τα μάτια για κάτι που δεν έχετε ενδεχομένως σχεδιάσει συγκροτημένα, επειδή δεν είστε σε θέση να το κάνετε. Σας λέμε να μην το κάνετε, γιατί θα τεινάξετε την μπάνκα στον αέρα. Σας λέμε λοιπόν ότι να, εκεί οδηγεί η τακτική που ήδη ακολουθείτε. Ακόμη και αν υπάρχει το ενδεχόμενο ή μάλλον η βεβαιότητα, όπως και άλλες φορές, θυμηθείτε εκείνες τις παλινδρομήσεις επί προεδρίας Τραμπ με τα rapid test που την είχαν πατήσει ακόμη και μέσα στο Λευκό Οίκο και που τελικά αναγκάστηκαν μετά από κανένα δίμηνο να τις ανασκευάσουν, ότι οι νέες πρόσφατες οδηγίες του CDC μπορεί να προκαλέσουν σύγχυση και να περιπλέξουν την κατάσταση. Ωστόσο, αυτό που συμβαίνει στις άλλες χώρες, στις Ηνωμένες Πολιτείες ή σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν φαίνεται να έχει σχέση με ό,τι συμβαίνει εδώ και κατά επέκταση με ό,τι θα έπρεπε να συμβαίνει στη χώρα μας. Το έχουμε πει πολλές φορές και θα το ξαναπούμε. Η χώρα μας μέτρα δημόσιας υγείας δεν έχει, γι' αυτό και έφτασε εδώ που έφτασε. Θα μπορούσε να είναι και πολύ καλύτερα, τόσο στην κοινότητα, με σαφώς λιγότερη διασπορά, όσο και στα νοσοκομεία. Η χώρα αυτή, για να μην την υποτιμούμε, έχει ένα από τα πιο ανεπτυγμένα δίκτυα δημόσιων και ιδιωτικών εργαστήριων που θα μπορούσαν να είχαν, και λέμε είχαν γιατί τώρα πλέον είναι αμφίβολο τι μπορεί να κάνει κανείς με την πλημμυρίδα των κρουσμάτων, μπορούσαν λοιπόν να είχαν συνεργαστεί με τον ΕΟΔΗ, δημόσια και ιδιωτικά εργαστήρια, ώστε να μπει μπροστά το εκτεταμένο τέστινγκ, η ιχνηλάτηση ή η επιδημιολογική και γονιδιωματική επιτήρηση. Υπάρχουν εργαστήρια που περιμένουν 1,5 χρόνο να τους απαντήσουν για το αν μετέχουν σε αυτό, και δεν μετέχουν. Οι άλλες χώρες και κάποιες πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών αναγκάζονται σήμερα να προσαρμόζουν την τακτική τους, γιατί έχουν εξαντλήσει σχεδόν τα όρια τους. Εμείς ούτε καν έχουμε αξιοποιήσει τις δυνατότητες που είχαμε. Επίσης θυμίζω ότι η Ελλάδα δεν είχε ένα παραγωγικό ιστό όπως οι ισχυρές οικονομίες που να την υποχρεώνει να προσαρμόζει τα μέτρα, έστω αυτά τα περιοριστικά, σε σχέση με την οικονομία της, γιατί δεν είναι καν αυτάρκης. Επομένως, θα μπορούσε να προσδιορίζει το βαθμό της ελευθερίας των κινήσεων και των υγειονομικών μέτρων, εννοείται των αμιγώς υγειονομικών, σε σχέση με τη δική της επιδημιολογική εικόνα, που βέβαια δυστυχώς, όπως ξέρετε, δεν έχουμε. Και δεν το κάνει γιατί φταίει προφανώς η διαχειριστική ανικανότητα και τα στρεβλά παραγωγικά μοντέλα που ακολουθεί η χώρα, που σε αυτά έρχονται να προσθεθούν και οι εξαρτήσεις. Επίσης, όσους ακούτε και αναλύουν, δεν μας λένε το πιο βασικό, γιατί ο Κυριάννης από τις Βρυξέλλες, από το Βέλγιο, που βρίσκεται και διαπιστώνει ότι διαπιστώνει, το διαπιστώνει επειδή είναι σε μια χώρα που είναι κομβική, τουλάχιστον στις μεταφορές, όπως το Βέλγιο, η Ολλανδία, για να μην πω για άλλες μεγαλύτερες. Δεν είμαστε το ίδιο. Μπορεί να ζει μεν καλός ή κακός από τον τουρισμό η δικιά μας χώρα, αλλά δεν λειτουργεί σαν τουριστικός προορισμός όλους τους μήνες το χρόνο. Επομένως, επειδή ακούω κάποιους αναλυτές, πώς μπορεί να συγκριθεί η επισκεψιμότητα στη χώρα μας με εκείνη των άλλων ευρωπαϊκών χωρών? Ώρα Παρίσι, Ρώμη, Βερολίνο, τι άλλο θέλετε να πω? Αυτές λοιπόν έχουν κάθε δικαιολογία για την αύξηση των κρουσμάτων που προκαλείται από τέτοια πληθυσμιακή διακίνηση. Εμείς τι δικαιολογία έχουμε? Οι άλλες χώρες δεν έχουν την ίδια συμφόρεση στο σύστημα υγείας, γιατί έβαλαν έστω κάποια τάξη στα πράγματά τους.
Αυτό φαίνεται από τις εισαγωγές, τις νοσηλίες, τους διασωληνωμένους, την πληρότητα στις ΜΕΘ και κυρίως στους θανάτους. Αντίθετα, εμείς φαίνεται ότι από τον περασμένο Νοέμβριο του 20 διάγουμε την περίοδο εκπαίδευσης στο πώς αντιμετωπίζουμε την πανδημία ακόμη και σε νοσοκομιακό επίπεδο. Σε κανένα άλλο μέρος δεν έχει φτάσει σε τέτοια τεράστια δυσκολία η πρόσβαση υπηρεσίες υγείας για την COVID αλλά και για τις άλλες παθήσεις. Το ΕΣΥ έχει κλατάρει, είτε το παραδέχονται είτε δεν το παραδέχονται. Οι θάνατοι από την πανδημία ξεπέρασαν κάθε αρνητική πρόβλεψη. Την ίδια στιγμή κανείς δεν τολμάει να απευθυνθεί σε δημόσιο νοσοκομείο για οποιοδήποτε πρόβλημα, από το πιο απλό μέχρι το πιο σύνθετο. Κάνω λάθος? Παρά την προσπάθεια και τη μάχη που δίνουν εκεί όλοι οι εργαζόμενοι, ανεξαρτήτως κατηγορίας, ποιος μπορεί να πάει στον ιδιωτικό τομέα? Προφανώς μόνο όσοι έχουν δυνατότητα και οικονομική άνεση. Οι υπόλοιποι... Αν σας φαίνονται αυτά υπερβολικά, σας παραπέμπω στο προχθεσινό δελτίο τύπου του Σωματείου Εργαζομένων, άκουσα μια κουβέντα εδώ από την Αγγελική, του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Τι έλεγε λοιπόν το Σωματείο? Η νέα αύξηση των νοσηλευόμενων κρουσμάτων έφερε ακόμη μια φορά στην επιφάνεια την ανεπαρκή ετοιμότητα του νοσοκομείου 20 τουλάχιστον μήνες, δεν τα λέω εγώ τώρα, μετά την έναρξη πανδημίας. Οι λύσεις που προωθεί η διοίκηση του ΠΑΓΝΗ αποτελούν ουσιαστικά επανάληψη αποσπασματικών μέτρων παρόμοιων με αυτά που εφαρμόστηκαν και σε προηγούμενα κύματα, όπως η μετατροπή σε ΜΕΘ κλινών της μονάδας εντατικής παρακολούθησης καρδιοπαθών και της ανάνυψης του χειρουργείου, η μείωση των τακτικών εξωτερικών ιατρίων και των τακτικών χειρουργείων, οι μετακινήσεις προσωπικού προς τις μονάδες αντιμετώπισης κορονοϊού, το γεγονός ότι η πληρότητα στις ΜΕΘ του ΠΑΓΝΗ τόσο τον Αύγουστο του 2021 όσο και τις τελευταίες μέρες υπερβαίνει το 80% αποδεικνύει ότι οι κλίνες ΜΕΘ εξακολουθούν να υπολείπονται των αναγκών του πληθυσμού της Κρήτης και όλου του Νοτιοανατολικού Αιγαίου, παρόλο που αυξήθηκαν κατά 11 εδώ και 8 μήνες περίπου με χρηματοδότηση από το Ίδρυμα Νιάρχος και όχι από το κράτος. Μάλιστα, δεν προκηρύχθηκαν θέσεις μόνιμου νοσηλευτικού προσωπικού για τη στελέχωση των νέων αυτών κλινών ΜΕΘ, η οποία συγκροτείται τουλάχιστον κατά 50% από νεοπροσληθέντες επικουρικούς και ειδικευόμενους νοσηλευτές. Και αναφέρεται αναλυτικά, δεν το διαβάσω όλο, αλλά για να δείτε πώς ορισμένα πράγματα κολλάνε σε αυτό που μόλις σας είπαμε. Και αλήθεια, ποιος πιστεύετε ότι μπορεί να χάψει το παραμύθι περί επιστράτευσης του ιδιωτικού τομέα που πουλάνε κάποιοι εδώ και μήνες? Στον ιδιωτικό τομέα νοσηλεύονται τα περιστατικά εκτός COVID. Έχετε δει καμία ιδιωτική κλινική να εφημερεύει ενταγμένη στο σύστημα εφημεριών μαζί με τα δημόσια? Επομένως, πώς θα πάει κάποιος στον ιδιωτικό τομέα αν δεν περάσει πρώτα από το δημόσιο να υποστεί την ταλαιπωρία και να εκτεθεί σε πολλαπλούς κινδύνους? Αυτό λέγεται πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας? Αν ο Νίκος πάει με 39,5 και πρέπει να πάει σε ιδιωτικό αλλά να περάσει πρώτα από το δημόσιο, μέχρι να φτάσει στο ιδιωτικό θα είπε 40 πλάς. Και είναι να μπορεί κανείς με το θράσος, την άγνοια και την αφέλεια με την οποία διάφορες τηλεπερσόνες, ιδίως οι απογευματινές, σε non-stop ενημέρωση, περιγράφοντας ως δίθεν ανίδεοι ότι το ΕΣΥ δεν πιέζεται, ότι αντέχει και ότι μέχρι αυτή τη στιγμή υπάρχει σχετική άνεση. Όντως υπάρχει, αλλά τι είδους άνεση? Ότι άνετα μπορεί κανείς να πεθάνει? Ή μπορεί να κολλήσει πνευμονία από άλλο λόγο περιμένοντας απ' έξω για να μην κολλήσει μέσα? Για όλους αυτούς τους λόγους λοιπόν, ας μην επιχειρείτε να κρυφτεί η ανικανότητα πίσω από τις νέες οδηγίες του CDC που κατεβάζουν 5 μέρες την καραντίνα, γιατί σας είπα, ή να μιμηθούμε άλλες χώρες με διαφορετικά επιδημιολογικά δεδομένα, άλλες φάσεις πανδημίες, άλλες δυνατότητες και ούτω καθεξής. Όσο και αν φαίνεται απλό για κάποιους, για τον πολύ κόσμο δεν είναι απλό μέσα σε ένα σπίτι με μία τουαλέτα, μία κουζίνα και δύο δωμάτια να πεις ότι θα απομονώσω το κρούσμα από μόνος. Και χωρίς οδηγίες τι κάνεις? Άστον εκεί μέσα. Έχω όμως την εντύπωση, και δεν το είπα τυχαία χθες, πως ό,τι δεν κάνουν από αυτά που έπρεπε να κάνουν τότε που έπρεπε,
οδηγούν σε αυτό που σας είπα και χθες. Σε μια νέα παλιά θεωρία, ως φαίνεται, παιδιά, ιός είναι, θα κάνει τον κύκλο του, θα φύγει και να πάμε και σε μια ανοσία γέλης. Και έχω και κάποιους ακροατές που μου λένε, γιατί κακό είναι, αλήθεια, με αυτές προϋποθέσεις. Όχι, πολύ κακό, κάκιστο, το χειρότερο. Θα έχουμε εκατόμβες νεκρών, ούτε την πίεση στο σύστημα υγείας θα γλιτώσεις στα νοσοκομεία, γιατί αυξάνει η δεξαμενή με την όμικρον, άρα αυξάνουν οι πιθανότητες για νοσηλείες, αλλά κυρίως την κοινότητα που μας ενδιαφέρει. Σοβαρά? Θα τα αφήσουμε έτσι χήμα στο κύμα, ανοσία από φυσική λίμωξη, μέσα στα σπίτια, με τις προϋποθέσεις που περιγράψαμε? Εκτός αν φαντάζεται κάποιος ότι δεν θα είναι το δικό του σπίτι, άρα αφού θα τη βγάλει αυτός, δεν βαριέσαι οι υπόλοιποι? Και αν είναι και στο δικό του σπίτι, αν είναι ο παππούς ή η γιαγιά, αν είναι το παιδί με τα υποκείμενα ή ο πατέρας και η μάνα, τι θα λέει τότε? Φταίει το ριζικό? Για να εφαρμόζονται τέτοια χρειάζονται άλλα συστήματα. Και επιμένω ότι το ανομολόγητο είναι, άρσε που δεν είναι ανομολόγητο πια, έχω απόδειξη, ότι κάποιοι έχουν αποφασίσει ότι θα πάμε σαν νοσία γέλης. Το λέω εγώ? Για ακούστε χθες το κεντρικό δελτίο του Sky. Λέω ότι βλέπουμε να μολύνεται τόσος κόσμος κάθε μέρα και αναρωτιόμαστε, εύλογα νομίζω, εάν τελικώς επικρατήσει η όμικρον και μολυθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου, μήπως τελικώς φτάσουμε σε αυτή την πολυπόθητη ανοσία της Αγέλης, στην οποία τη συζητάμε κοντά τώρα δύο χρόνια σύντομα, και ξεμπερδέψουμε από την πανδημία? Ακριβώς, αυτό είναι το ένα ευνοϊκό σενάριο το οποίο μπορεί να συμβεί. Ποιος το λέει αυτό? Η Ισία Κοσιόνι, όχι τυχαίο πρόσωπο. Πολυπόθητη ανοσία της Αγέλης τη συζητάνε τόσο καιρό. Συγγνώμη, για τα εμβολιαστικά προγράμματα συζητάγαμε τόσο καιρό. Και ποιος το επιβεβαιώνει? Ο Πρίτανης, ο κύριος Δημόπουλος. Ναι, λέει, αν η όμικρον καπακιάσει πλήρως τη Δέλτα, αυτή είναι η συνέχεια. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος, στην αρχή της πανδημίας στο δικό του πάρτι φύγαν δύο άνθρωποι. Κάνω λάθος? Μπορεί να κάνω λάθος. Αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή εδώ δεν μιλάμε για γρυπούλα, αφήστε τα καλαμπούρια. Όταν θα συμβεί του κουτρούλι ο γάμος, και καλά να συμβεί του κουτρούλι ο γάμος, εδώ θα συμβεί του κουτρούλι η κηδεία. Άκου εκεί, το συζητάμε τόσο καιρό, η πολυπόθητη ανοσία της Αγέλης. Αλήθεια το συζητάτε? Ποιοι? Γιατί στον κόσμο άλλα λέτε. Να η απόδειξη.